Спасибо. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τους δύο οργανωτές για την καταπληκτική φιλοξενία και την όμορφη εκδήλωση, τη σημερινή εκδήλωση. Να ευχηθώ καλές πωλήσεις σε όλους σας και στους νικητές να δώσω ένα μεγάλο συγχαρητήρια και φυσικά στον μεγαλύτερο νικητή που θα είναι ο νικητής του Car of the Year 2026. Σας ευχαριστούμε όλους σας για την φιλοξενία. Ευχαριστώ πάρα πολύ.